Λοιπόν, γεια σας. Θα κάνουμε τώρα μια παρουσίαση να κάνουμε διάγνωση με το γνήσιο διαγνωστικό της Volvo. Γιατί κάνουμε μια ενημέρωση για να ξέρουν και στη Ρόδο οι κατόχοι που έχουν Volvo ότι εμείς παρέχουμε με γνήσιο διαγνωστικό της Volvo πληροφορίες. Λοιπόν, έχουμε ένα 500 FMX Euro 6. Το διαγνωστικό μας είναι το γνήσιο της Volvo. Ορίστε. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε από την αρχή. Ξεκινάμε τη διάγνωση. Εδώ με τον Μιχάλη τον Μανιαδή, συνεργάτης, και βλέπουμε αυτόματα το διαγνωστικό έχει πάρει το πλαίσιο και έχει πάρει και τα χιλιόμετρα του αυτοκινήτου. Τα πραγματικά χιλιόμετρα του αυτοκινήτου. Και συνεχίζουμε τώρα για να κάνουμε τη διάγνωση. Τσεκάρουμε πόσα χιλιόμετρα έχει το αμάξι στο κατράτ. Το αμάξι έχει 233.025. Μιχάλη, είναι το ίδιο? Ισχύει. Άρα προχωράμε. Άρα η διαφορά των γνήσιων μηχανημάτων είναι ότι εκείνη τη στιγμή διαβάζει τα χιλιόμετρα του αυτοκινήτου. Και πάμε τώρα να εξηγήσουμε. Κάναμε τη διάγνωση. Το αμάξι ήρθε από την Ολλανδία, αγοράστηκε από την Ολλανδία, πήγε στη Volvo μέσα, έγινε διάγνωση και εμείς τώρα τσεκάρουμε ξανά τι βλάβες θα βγάλει το αυτοκίνητο. Λοιπόν, και βλέπουμε, Μιχάλη, για εξήγησέ μας τώρα τις βλάβες. Έχουμε πρόβλημα στο CSR, καταλήτη. Ναι. Έχουμε πρόβλημα στο συμπλέχτη, Ναι. φθορά. Ναι. Και τα υπόλοιπα είναι στα φώτα, πρόβλημα. Και στην μπαταρία. Εντάξει, αυτά είναι που δεν κινόταν το αυτοκίνητο. Μάλλον επειδή το αμάξι κάθεται 3 μήνες τώρα στη Ρόδο, ίσως γι' αυτό έχει βγάλει την μπαταρία. Πάμε λίγο πιο κάτω να δούμε, έχει άλλες βλάβες. Αυτές οι βλάβες είναι οι συγκεκριμένες που σας είπαμε. Και συνεχίζουμε στο επόμενο βήμα να επεξηγήσουμε μία βλάβη. Οι οποίες είναι, πρώτη βλάβη έχουμε σοβαρή, είναι το αντιμπλού. Έτσι είναι. Το πιο σοβαρό είναι το αντιμπλού. Πάμε τώρα να προετοιμαστούμε να δούμε μία τη βλάβη. Αυτό που θέλω να πω για το σύστημα του Anti-Blue και του DPF είναι το εξής, ότι σε αυτά τα αυτοκίνητα 2018 δεν καταργούμε ούτε Anti-Blue ούτε DPF για κάποιους, το λέω, που είναι νόμος, δεν το κάνεις αυτό το πράγμα. Όποιος έχει αυτά τα γνήσιο μηχάνημα της Volvo ξέρει και γνωρίζει τι πρέπει να κάνει, τι διαδικασίες πρέπει να κάνει στο αυτοκίνητο ή στο φορτηγό που επισκευάζει. Είναι κάποιες διαδικασίες που πρέπει να τις κάνεις, όπως λέει το διαγνωστικό. Αλλά πρέπει να έχεις και τις γνώσεις. Μας βγάζει και άλλη μία βλάβη στο συμπλέχτη. Το αυτοκίνητο είναι αυτόματο με συμπλέχτη κανονικά. Απλώς όλες οι λειτουργίες γίνονται ηλεκτρονικά. Λοιπόν, οι πιθανές αιτίες που βγάζει είναι, λέει, αισθητήρας. Μιχάλη, πες πιο καλά εσύ που το βλέπεις το αυτοκίνητο. Πιθανές αιτίες είναι. Θέση διαδρομής, αυτά πρέπει να τα τσεκάρεις τώρα για να δεις ένα-ένα τους αισθητήρες. Με τη δοκιμή που έχει το διαγνωστικό. Θα βάλει το σασμά σε λειτουργίες για να μας δείξει τα ποσοστά που είναι σωστά ή είναι λαθασμένο. Σωστά. Έχει βγάλει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πρέπει να κάνεις 8 λειτουργίες για να τσεκάρεις αν ο συμπλέκτης είναι εντάξει. Κλείνοντας, βγάζει άλλη μία βλάβη, λέει λεπτομερείς πληροφορίες στον κωδικό DDCS, αλλά είναι ο ταχογράφος. Είναι το αυτοκίνητο, το φορτηγό είναι ότι το οδηγούσαμε χωρίς κάρτα ταχογράφου. Να ξέρουν οι οδηγοί που τέτοια αυτοκίνητα, ο ταχογράφος πλέον λειτουργεί δορυφορικά. Δεν χρειάζεται η τροχιά να σε ελέξει να έρθει να σου πάρει τα στοιχεία, θα τα πάρει δορυφορικά από την κεραία του αυτοκινήτου και θα πάρει όλες τις ημέρες, πώς δούλεψες, πότε σταμάτησες και με τα ωράρια που πρέπει να οδηγά ο οδηγός. Αυτή τη στιγμή να σας μιλώσω κάτι, ότι με το διαγνωστικό το γνήσιο ξέρεις τα πάντα. Πότε τα αμάξι σταμάτησε, σου λέει οδήγηση χωρίς έγκυρη κάρτα οδήγηση, χωρίς πρόσθετες πληροφορίες. Σου λέει την ημερομηνία Κυριακή 19 Οκτωβρίου του 2025, τα αμάξι μέχρι την 3η 10 Φεβρουαρίου δούλεψε χωρίς κάρτα οδηγού ταχογράφου. Λοιπόν, τι θέλω να πω, ότι πλέον αυτά τα αυτοκίνητα δεν πρέπει ο οδηγός να οδηγάει ένα φορτηγό χωρίς να έχει την κάρτα του μέσα. Πρέπει να βάζει την κάρτα του και να
να τηρεί τους νόμους και γι' αυτό πρέπει να έχουμε όλα τα έγγραφα του αυτοκινήτου, να βγάζουμε έγκαιρα τις βεβαιώσεις εμείς, εκτός από τις διαγνώσεις που κάνουμε τις Volvo και παρέχουμε και άλλες υπηρεσίες στο μαγαζί μας, εκδίδουμε βεβαιώσεις ψηφιακών ταχογράφων και αναλογικών ταχογράφων και περιοριστές ταχύτητας που ελέγχουμε το αυτοκίνητο πόσο πρέπει ένα φορτηγό, παραδείγματος χάρη, σε πόσα χιλιόμετρα πρέπει να λειτουργεί ο κόφτης. Αυτά τα λέω, είναι σημαντικά. Πλέον έχουν αλλάξει τα πράγματα. Δεν είναι το θέμα ότι οδηγάω ένα φορτηγό και έλα μωρέ δεν βάζω κάρτα. Όταν γίνει ένα ατύχημα, τότε θα καταλάβεις, όταν σε σταματήσει, όταν έρθει ο τροχονόμος και σου ζητήσει την κάρτα. Θέλοντας να κλείσω θέλω να σας πω δύο πραγματάκια. Σήμερα δείξαμε ότι έχουμε ένα γνήσιο διαγνωστικό Volvo, της Volvo, και δείξαμε κάποια 5 πραγματάκια τα οποία πρέπει, τι σημαίνει διάγνωση με γνήσιο διαγνωστικό μηχάνημα. Μιλήσαμε και για τους ταχογράφους. Λοιπόν, εμείς θα τα πούμε ξανά σε ένα επόμενο βίντεο. Θα εξηγήσουμε άλλα πράγματα, θα πούμε, να μάθουν και οι συνεργάτες μας και ο κόσμος και οι πελάτες τα επόμενα βίντεο που θα κάνουμε, τι παρέχουμε και τι υποστηρίζουμε στις εγκαταστάσεις μας, στο συνεργείο μας, τι πράγματα κάνουμε. Τι το κάνουμε αυτό για να γνωρίζει ο κόσμος τι κάνουμε, τι κάνει η Baskar Παπαδημήτρης στη Ρόδο.